και κύριοι, θέλουμε να σας παρουσιάσουμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα την All Swift Precision Driving, δηλαδή ακριβής οδήγηση ακριβίας. Θα καταλάβετε σε λίγο τι εννοούμε, ότι ό,τι θα γίνεται θα είναι υπολογισμένο στο εκατοστό. Τίποτα δεν γίνεται στην τύχη, γι' αυτό και θα γίνει πολλές φορές με επανάληψη για να δείτε ότι αυτή είναι κάθε παγκοσμίο ρεκόρ, το ρεκόρ Guinness, με συμμετοχή σε ταινίες όπως είναι το Italian Job και άλλα πολλά. Πολλές διακρίσεις ευρωπαϊκά, η συλλαχτήρα που πρόκειται για αυτού. Είναι πραγματικά αξιόλογοι. Και σε λίγο να καταλάβουμε τι σημαίνει αυτό που λέμε precision driving. Για να δούμε λοιπόν την πρώτη προσπάθεια με το J-turn, δηλαδή θα κάνει 180. Και φυσικά θα καταλάβουμε πόση άνεση περνάει μέσα από τα δύο αυτοκίνητα. Ένα χειροκρότημα για ταξίδι. Έτσι ώστε να γίνεται ακόμα πιο παράδομο. Αν έχουμε κάποιους φίλους φανοποιούς και ελπίδες να τους παρουσιάσουμε, γιατί δεν θα δείτε ούτε ακούμε ούτε σύγκρουση. Πάμε λοιπόν μπροστά σας στο προσώπος. Όσοι θέλετε να ακούσετε του motorsport και φυσικά ανεβάζουν αδρεναλίνη και για τους ίδιους, οπότε να παρουσιάσω ένα καλύτερο θέμα. Για να δούμε τώρα το επόμενο πάσιμο, να το πω έτσι, ή αλλιώς όπως το έχουμε ονομάσει παρκάρετε και το σούπερ μάρκετ. Δηλαδή κάποιος προδεί να σας πάρει τη θέση, τον βλέπετε γρήγορα, προλαβαίνετε να αντιδράσετε και χωνώσετε με στροφή 180 μοιρών μέσα στο διάστημα που εσείς αφήνετε σε αυτό το έξω. Αυτό ακριβώς. Θα μικρύνουμε τις αποστάσεις βέβαια για να το ξαναδούμε. Όλα γίνονται με τεχνικό υπολογισμό. Εδώ να πούμε βέβαια ότι υπάρχει και το εξής αντίξω, ότι τα παιδιά αυτά έχουν μάθει να οδηγούν με δεξιά τιμόνια στην Αγγλία. Παρά αυτά θα βλέπετε ότι θα καταφέρετε μια χαρά. Θα πω σίγουρα